Τρε τρε τρα τρε τρα τρε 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 τρα τρε τρα τρε τρα τρα τρε τρε τρα τρε τρα τρα τρε τρε τρα τρε ρε κάτω η καμπάρ ομπολί μαλάρ. Σκάσεις, ακούσαμε ρε φίλε. Σκάσεις, να μας νοιάζει. Αλήθεια ρε μπρο, γιατί λες κανένα τρε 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 τρε. Έχω βαρεθεί να σ' ακούω να είσαι στην κάμερα και να λες τρε τρε τρε. Δεν είσαι μόνος που είσαι στο Instagram, όμως κάνεις και το δικό σου όνομα embarrassed. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Το παιδάκι θέλει να φύγει από σένα, το τρομάζει. Λες τρε τρε τρε. Εάν αυτός έρθει 3 ώρα το πρωί, θα σου πάρει και θα σου κάνει τι αι αι αι. Ρε φίλε, σ' ακούμε. Δεν είμαι χαζός. Σταμάτα σε παρακαλώ. Σαν λέμε στα ελληνικά και δεν ακούς. Είσαι Έλληνας. Μ' ακούς. Δεν έφτασε μόνο αυτό, όμως δεν έφτασε και αυτό. Γονείς, ακούστε, μην πάρετε αυτό το κλάουν.